Στο πρώτο ημίχρονο ο Καρεμπέ ήταν άρχοντας. Και στο δεύτερο ημίχρονο έπεσε. Μπορείς να μου πεις το λόγο? Να σου απαντήσω. Ήταν αυτό που λέω, το αποδέχεσαι? Φίλε, όχι, δεν αποδέχομαι, δεν αποδέχομαι. Τι να πει? Φιλαράκο, εγώ να σου πω κάτι, τι είδα. Είδα μία λάθος κίνηση του Λεμονή, την οποία τη διόρθωσε μετά με τον Πατζατζόνι. Το πρώτο ημίχρονο, αυτό θέλω να μου απαντήσεις. Ο Καρεμπέ ήταν άρχοντας στο κέντρο. Ναι. Ναι. Στο δεύτερο ημίχρονο γιατί έπεσε ο Καρεμπέ? Εσύ την ξέρεις την απάντηση? Ναι. Για πες. Γιατί έβαλε τον Τζοβάνι μας. Α, και δεν τα πάνε καλά, Δεν ξέρω. Μήπως έχουν κόντρα? Ναι, έχουνε κόντρα. Άντε, γεια. Ρε Καραγκιόζάκο. Τι θέλει να μας πει? Μαλακία είναι, ρε Καραγκιόζη. Εσύ, άστο, μην βρίζεις μόνο. Τι να βρίσω, ρε Ακάκου, τι μαλακία είπες τώρα? Άστο τώρα, μην βρίζεις. Ρε Ακάκου, τι πες τώρα? Άμα βρεις, ξανά έρχομαι στο λόγο, μην βρίζεις το κάθε κελί. Ρε Καραγκιόζη. Μα είναι μόνος του, είναι ανάγκη να τον βρεις εσύ μόνο τώρα. Μάγκα τον έκανες. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος πρέπει να είναι πάνω από 40 χρονών και πήρε τηλέφωνο ποιος? Ο Μιδέλ Βαθμίδης πρέπει να είναι. Τι να σου πήρε Τάκη τώρα? Σε κουρδίζει ο κάθε Καραγκιόζης. Τι να κουρδίσει μόνο ο μαλάκας τώρα? Έλα, μην βρίζεις δε Τάκη σου λέω, μην την κάνουμε την εκπομπή τώρα σου λέω, μην βρίζεις, το λόγο μου την Ρε να σου πω κάτι, μάγκες, εγώ επειδή τώρα είμαι και αλλού, γιατί έχω ξεφύγει τώρα, όχι ξεφύγει από τα σημερινά. Δεν ξανάρχομαι και να έρθει ο Καραγκιόζης εδώ να την κάνει αυτός. Εντάξει, άντε παλιό μαλάκα. Γιατί είχε κόντρα. Εντάξει, εγώ Τάκη να σου πω κάτι τώρα, άμα γίνει δηλαδή. Καλησπέρα. Είναι η εκπομπή Καλησπέρα. σήμερα. Ακούσουμε, τώρα ακούσαμε. Εγώ σε άλλη εκπομπή έτσι με πινελίκα και τέτοια δεν πρόκειται να ξανάρθω. Ναι, Το λέω εντάξει. να το ξέρεις. Ούτε κι εγώ. Θα την κάνουμε μόνη της. Θα μιλάνε καρέκλες. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή θα γίνουμε εισακρίμενοι τώρα με τον καθένα. Ναι, κάτσε ρε Τάκη τώρα με τον κάθε Καραγκιόζη. Εδώ έχει πάει μια μισή ώρα και ο άλλος δεν μπορεί να κοιμηθεί. Συγγνώμη λίγο, ρε φίλε. Ή δεν ξέρει που είναι η γυναίκα δεν του. μπορεί να κοιμηθεί από τη χασούρα που έχει τσακωθεί με την Νίκη και πήρε να μου πει εμένα για τον Καρεμπέ και για το τέτοιο που δεν έτριβε τα μάτια του. Πες φίλε, συγγνώμη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήθελα να σε ρωτήσω, ποιος είναι καλύτερος, ο Φοφόνκα ή ο Τζοβάνι? Ο Φοφόνκα. Ο Φοφόνκα. Με τις πολλές διακρίσεις. Που επειδή έχει παίξει και εθνική Βραζιλίας. Και τι από φόβο το κλειστό τηλέφωνο. Ρε Αυγολέμονη, τι ρε Σιτάκη, ρε Τάκη, συγγνώμη λίγο. Αυτή, τι να σου μιλήσει, να σου πει οποιοδήποτε. Αυτοί μόνοι τους λέγανε, πήραμε μια ισοπαλία στο γήπεδό μας με τον Ολυμπιακό που θα μας δώσει ψυχολογική δύναμη για τη συνέχεια. Με την ισοπαλία στο γήπεδό του. Τι να μιλήσω εγώ τώρα με αυτούς τους άνθρωπους. Συγγνώμη λίγο. Κάθεσαι τώρα και μιλάς και ξεσυνεωρίζεσαι τον κάθε γελίο και τον κάθε γραφικό. Που ξενυχτάει για τα κέρατά του, ξενυχτάει και βρήκε να πάρει εμάς τηλέφωνο. Θα έρθει και η γυναίκα σου, ρε. Περίμενε, νωρίς είναι ακόμη. Περιμένεις τη γυναίκα, εμάς. Το Ιφηγένεια, το ξενοδοχείο. Πάρε τηλέφωνο το κερατά, εμάς και θα πάρεις τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο και πες του να την αφήσεις. Στο Ιφηγένεια, το ξενοδοχείο. Το Olympic είναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα.